ευχάριστα. Εδώ είναι μέρος για να μένουν ανθρώποι. Τη βλέπεις τη ζωή τη χαρισάμενη, ανοίγονται μπροστά σου ευκαιρίες, καμισχέδια, όνειρα. Γιομίζεις αέρα πρωτευουσιάνικο. Καλά τα λέγανε οι όχι, βέμπρα... όχι, κάτσε. Κάτσε το γραμμένο. Βέιζαρμιδέ. Το διάτανο για όνομα. Αυτοί τέλος πάντων. Καλά τα λέγανε. Θα σε έχουν καλύτερα από εκεί που ήρθες. Τι άλλο να σου δω, κόρη μου, τα βουνά και τα λαγκάδια. Πώς βγαίνεις όξω να κόψεις χορτάρια, να μασουλήσεις, να γιομίσεις το στομάχι. Σκατά στα μούτρα μας. Εμείς πέσαμε στα κουράδια. Απ' τη σκύλα στη Χάριβδη. Μετά τους Γερμανούς και τους κομμουνισταράδες έγινε η επαρχία. Τι να λέμε τώρα. Πηγάδ ξεραμέν. Πατάς το πόδι στο χώμα και βουλιάζεις μες στη λάσπη. Μες στη λάσπη σας έχω. Και δεν το περηφανεύομαι. 8 στόματα ζωή να έχετε. Έτσι είναι. Μετά τον πόλεμο κάνεις παιδιά. Αυτό είναι νόμος. Όταν πεθαίνουνε πολλοί, γεννιούνται άλλοι τόσοι. Έλεγε η συγχωρεμένη μανούλα μου. Γιαγιά σου δεν την πρόλαβες. Σκληρή γυναίκα. Έκαμε για 2 άντρες. Ούτε ένα, ούτε 2, ούτε 5. Οχτώ στόματα. Να σας έχει ο Θεός καλά, γιατί εγώ δεν φτάνω πια. Ούτε ένα πιάτο φαΐ. Ένα κεραμίδ πάνω από τα κεφάλια σας. Τύπτα. Κοντζάμ συνταξούχος χωροφύλακας και δεν καταφέρνω τύπτα. Μετά τον πόλεμο μας ξέχασαν. Καταλαβες. Άλλοι πατριώτες χωθήκανε σε Θεσσάρες στην πρωτεύουσα και εμείς στην επαρχία που δώκαμε και τη ζωή μας για την πατρίδα, μας πετάξανε. Τι να σου κάνει μια τοσίδα συνταξούλα για 10 στόματα, μωρέ. Άστα να πάνε, κόρη μου. Φτώχεια καταραμένη. Ενώ τούτοι εδώ, τα αφεντικά σντε, με τέτοια σπιταρόνα στον Πειραιά και έχουν ένα μωρό όλο κι όλο. Ένα. Ξέρουν τι κάνουν. Τα παιδιά είναι δύσκολο πράγμα. Άμα θα κάνεις θα με θυμηθείς. Ευλογία δεν λέω. Αλλά άμα στο χωριό σου μαραζόν και το θυμάρ, πώς να τα χαρίσεις τα παιδιά. Και άμα σου βγουν αρσενικά, πάει καλά. Τα αγόρια θα σηκώσουν βάρη, θα χτίσουν, θα θερήσουν, θα φέρουν πρίκα, θα σούνε κέρδος. Με τα αδέρφια σου είμαι πιο ήσυχος. Τα θηλυκά τώρα είναι άλλη ιστορία. Τι να τα πρωτοκάμεις. Άιντε να πεις, θα έχεις 2 χέρια να βοηθάνε στο σπίτι. Παράπονο δεν έχω. Είστε προκομμένες κι εσύ και αδερφές. Αλλά όταν ήρθε η ώρα να σας φτιάσω πρίκαπες, τι θα κάνω. Ποιος θα σας πάρει με ένα βράκι όλο κι όλο. Μόνο με τα ωραία μάτια δεν κάνεις τίποτα σήμερα. Αμανάτ θα μείνετε. Μην είμαι και χάριστος. Βέβαια, κοίτα που είμαι. Κοίτα πού είμαστε. Εσένα σου χαμογέλασε η τύχη, τσουπάμ. Με τις άλλες να δω τι θα κάνω. Και έχω τη μάνα να πλαντάζει το κλάμα. Το διάβολο. Εσπερδούλα. Μ' ακούς. Έλα, μην είσαι μου τρωμένη. Θα συνηθίσεις. Τόσα κορίτσια έχουν πάει σε σπίτια. Στο χωριό δεν έχει μυθιλικό για δείγμα. Όλες οι πυρέτρες στέλνουνε. Να φάνε ψωμάκι αυτές, να δώκουν και στην οικογένεια. Έτσι είναι, τι να λέμε τώρα. Λίγο να μας συντρέξεις. Να βάλεις ψωμάκι εσύ, να βάλεις και τα αδέρφια. Πιο μετά θα βρεις και ένα καλό παιδί. Θα σε βοηθήκουνε και τούτοι εδώ οι βεϊζαρμιδέ. Σ' άλλα τσουπιά στο χωριό, μέχρι και με οικόπεδο τα πρίκησαν τα αφεντικά της. Θα φτιάσεις τη ζωή σου, τσούπαμ, πιστέψου με. Κοίτα λούσα, κοίτα σπίτ, κοίτα αυλές. Την τύχη σου έκαμες, τσούπαμ, κι ας τη μάνα σου να πλαντάζ. Άμα θα αρχίσουν να έρχονται τα φράγκα, θα στεγνώσεις. Ξέρω τι σε λέω, κι εγώ κλαίω. Από μέσα, μαντρικά, δεν είναι ωραίο πράγμα να αποχωρίζεις τα παιδιά, αλλά βλέπω μακριά για το καλό.
Τι νομίζεις? Δεν θα ήθελα εγώ να ήμουν από την άλλη μπάντα? Να μπορώ να σας έχω μια τέτοια σπιταρόνα στον Πειραιά και να ψωνίζω στη μάνα καπελαδούρες. 2 υπηρέτρες θα τους είχα, όχι 1-2. Και 3 αμαλάχοι. Είστε με χάμω τώρα με τις κλάψες σας! Θα έρχεσαι να με βλέπεις? Εδώ όξο μου μηνύσανε να περιμένουμε. Όπου να είναι θα φανούν. Θα τους καταλάβεις από το ανάστημα. Ξέρεις πώς στέκονται τούτοι από την πρωτεύουσα δα? Όχι. Καμαρωτίνται στα 2 τους πόδια. Έρχονται κάτι. Όχι. Δεν μπορεί. Τότε σπόρχονται, σέρνονται στα πατώματα, έχουν τα χέρια χάμω. Κορίτσια από τα γύρω σπίτια είναι, δούλες από γεννησιμιούτς. Ξεκουβάλαμε μας αρχίζουν τις ερωτήσεις. Δεν θέλουν να μας δουν τα αφεντικά σου να τους μιλάμε. Θα μας περάσουν για κουτσομπόλιδες ακόμα δεν ήρθαμε. Τράβα πιο πέρα, μη μας δούνε. Απ' την Άξο για δουλειά, είμαι 8 χρονών χωρίς μίλια. Έρχομαι απ' την Κύθνο μονάχη, είμαι 7 χρονών και ορφανή. Με στείλω ο πατέρας μου απ' τη Τζιά, 11 χρονών ξανθά μαλλιά. Είμαι από την Κοένια χρόνο, με στείλε ο θειός μου να εργαστώ. Με στέλνει το μεσαιτικό, η πυρέτρια. Από χωριό έρχομαι μάλιστα. Οικογένεια δεν έχω, όχι, ούτε αδέρφια. Σκοτώθηκαν στον πόλεμο όλοι τους. Ξέρω να μαγειρεύω, να βάζω μπουγάδα, να τρίβω το πάτωμα με βενζίνη, να το γυαλίζω μετά με κερί, να ταΐζω τα μωρά, να προσέχω τα μεγάλα, να σηκώνω τα ψώνια, να πηγαίνω στο φούρνο τα ταψιά, να ανοίγω φύλλο. Να σιδερώνω, όχι, δεν ξέρω, αλλά θα μάθω. Δεν ήμουνα σε σπίτι προηγουμένως πρώτη φορά. Απαιτήσεις δεν έχω, κυρία. Ό,τι μου δώσετε. Ένα κρεβάτι να κοιμάμαι και φαΐ. Γράμματα δεν τα πρόλαβα, όχι. Είμαι 9, πάω στα 10. Όχι, δεν θέλω πολύ. Τώρα σε εσάς μονάχα. Έρχομαι απ' τη Σάρτα στα χώρια. Έχω 2 αδερφές που δουλίκα. Έρχομαι απ' της Θείρας τις αυλές. Είμαι η πυρέτρια απ' τις σκάλες. Είμαι απ' του Ολυμπού τις κόρφες. Κάμω όλες τις βάριες δουλειές. Έρχομαι απ' τη Στινού το νησί. Βοηθά Παναγιά μικρό παιδί. Με στέλνει ο πατέρας μου, συνήλισε. Συγγνώμη, σας μιλήσανε ο θειός μου. Όχι, δεν κλαίω, κάτι χώθηκε στο μάτι μου. Ξεύρω απ' όλα, δεν τρώγω πολύ, κοιμούμαι λίγο. Α, τι όμορφο μωράκι που έχετε να σας ζήσει. Ναι, θα το προσέχω εγώ, ξεύρω. Ξέρω, είναι το σωστό. Ξέρω εγώ την αδερφή μου, εγώ την ξεσκάτησα. Ναι, συγγνώμη, εγώ την καφάριζα. Ό,τι θέτε εσείς. Μου είπα στο χωριό πως θέτε ψυχοκόρη που είστε καλή ανθρώποι. Όχι, 8 είμαι, δεν μη φαίνεται που είναι κοντή. 8. Ξέρω να μαγειρεύω, να βάζω μπουγάδα, να τρίβω το πάτωμα με βενζίνη, να το γυαλίζω μετά με κερί, να ταΐζω τα μωρά, να προσέχω τα μεγάλα, να σηκώνω τα ψώνια, να πηγαίνω στο φούρνο τα ταψιά, να ανοίγω φύλλο, να ξεσκονίζω, να βαράω με τον κόπανο τα χαλιά, να περπατάω στις μύτες, να βγάζω τα σκουπίδια, να μαζεύω την αλληλογραφία. Μένουν στην Ιθάκη οι γονείς, με στείλα να βγάλω το ψωμί. Είμαι απ' της Μυκονού τα στενά, με έχουν στείλει δουλά στο βόρα. Ήρθα απ' της Υπήρου ένα χωριό, με στείλαν σε σπιτιά δουλικό. Είμαι απ' τα Γρινιού τα χωριά, πάω για ψυχοκό στο Πειραιά. Λίγα λεφτά θα τα κρατάω εγώ και κάποια θα τα στέλνω στους γονιούς μου. Εξιστώματα δα. Είναι η δεύτερη φορά που πάω στο σπίτι. Όχι, αυτοί δεν με διώξανε. Φύγανε στην Αμερική τα αφεντικά μου και έτσι έμεινα χωρίς δουλειά. 17 είμαι, όλα τα κάμω. Δεν μιλώ. Χαμπά
ζω στο σπίτι. Ναι, βέβαια σιδερώνω. Το σπίτι που ήμουνα ήταν στο Μακρυγιάννη. Είχανε σίδερο καλό. Πουστά κραβάτια βάζω, ναι. Ξέρω να μαγειρεύω, να βάζω ζουγάδα, να τρίβω το πάτωμα με βενζίνη, να το γυαλίζω μετά με γερί, να ταΐζω τα μωρά, να προσθέτω τα μεγάλα, να σηκώνω τα ψώνια, να πηγαίνω στο φούρνο τα ταψιά, να ανοίγω φύλλο, να ξεσπονίζω, να βαράω το κόμμα με τα χαλιά, να περπατάω στις μύτες, να βγάζω τα σκουπίδια, να μαζεύω την αλληλογραφία, να στρώνω τα κρεβάτια, να μαζεύω γυαλιά, να μαντάρω κάλες, ξέρω να μαγειρεύω, να βάζω τα μεγάλα, να κλείσω το πάτωμα με βενζίνη, να καλύψω μετά με γερί, να ταΐζω τα μωρά, να προσέχω τα μεγάλα, να σηκώνω τα ψώνια, να πηγαίνω στο φούρνο τα ταψιά, να ανοίγω φύλλο, να ξεσπονίζω γυαλιά, να βαράω τα χαλιά, να μαγειρεύω, να βάζω μπουγάδα, να παντάω τα ψώνια με σφίγγι, να το γυαλίζω μετά με γυαλιά, τα ίδια να μαζεύω πρώτα την μεγάλα, να σηκώνω τα ψώνια, να μαντάρω κάτσε, να τα κρεβάτα, να μαγειρεύω, να μαντάρω κάτσε, να προσέχω τα ψώνια, να ταΐζω τα μωρά, να προσέχω μετά με γυαλιά, να ταΐζω τα μωρά, να ταΐζω τα μωρά, να σηκώνω, να μαγειρεύω στο φούρνο τα ψιά. Είμαι απ' τα Γρινίου τα χωριά, είμαι απ' τα Γρινίου τα χωριά. Πάω για ψύχοπο στον Πειραιά, πάω για ψύχοπο στον Πειραιά. Σοπάστε. Ονειρεμένες Βλέπω έναν άντρα να έρχεται προς τα δω. αγάπες λάγνες. Αφεντικό είναι σίγουρα. Κοίτα πως περπατά καμαρωτό στα δύο του πόδια. Κοίτα καπέλο που φοράει, κοίτα ρούχα. Έχει αέρα. Λεφτά έχει. Δεν είναι πλούσιος από πάντα, τώρα κοντά τα απόκτησε. Φαίνεται αυτό από την προσπάθεια. Το ίδιο κάνει. Σήκω τώρα να μην είμαστε τα τέσσερα και μας αρχίσει τα φελήματα. Σήκω, το γυαλίσαμε το πάτωμα. Τα Σήκω. βράδια μου, τα αγαπημένα, στην αράπια. Σας μιλάω με καημό. Εδώ, κύριε! Σαν άκουσα τραγουδιάρες. Κάμανε κόμμα ειδούλες και κλαψούριζαν. Εμείς κρυφτήκαμε και μόνο ακούγαμε. Εσύ καλώς. Κάτσαμε. Α, ο Ζάπτης ο Κώστας του λόγου σου. Μάλιστα, βεβαίως. Καλώς όρισες στον Περαία. Εγώ είμαι ο Γιώργος. Βεϊζαρμίδης, ξέρω. Βεϊζαρμιδές. Μα καλά, τι όνομα είναι τούτο. Κλωτσάει στη γλώσσα μου κάθε φορά που πάω να το πω. Άμα δεν σου στρώνει, να τα αλλάξουμε. Όχι, είδα. Όχι. Έτσι το είπα που είναι κομμάτι ασυνήθιστο, αυτό μόνο. Εγώ είμαι ο Κώστας ο Ζάπτης. Αυτό το ξέρετε, δα. Χωροφύλακας, συνταξιούχος τώρα. Εσείς, με τι καταπιάνεστε? Δουλεύουμε στην τράπεζα και οι δυο. Και η κυρά σας? Η μικρή. Σε ποια τράπεζα, τη μεγάλη της Ελλάδος? Η μικρή που είναι. Εδώ. Τραβήχτηκε παραπέρα που σας είδε. Την έχω και ξεπόλυτη. Να με συμπαθάτε, αλλά... Εντάξει. Βγες όξω, σε δείξω κορυμάντε. Βγες έξω, είπα δεν θα το ξαναπώ. Καλώς τη. Ποιο είναι το ονοματάκι σου, μικρό μου? Σπερδούλα τη λένε. Μίλα, κορίτσι μου, θα νομίζει ο άνθρωπος πως σε μουγγί. Είμαι κι εγώ γονιός και ξέρω, δεν παρεξηγώ. Παιδί έχετε, για τσουπί. Κορίτσι. Ένα και μονάκριβο. Α, Μωρό είναι ακόμη μελπομένη. Του γάλακτος να λέμε. Πριν λίγους μήνες γέννησε η γυναίκα μου και αυτό τι θέλουμε τη βοήθεια από την κόρη σου. Αντιλαβού. Να της δίνει ένα χεράκι με το σπίτι, να παίζει λίγο με το μικρό. Αυτό όλο και όλο. πού είναι η κυρά σας? Θα βγει όξω να γνωριστούμε. Ή πιο καλά, να μπούμε όλοι μέσα να δω κι εγώ πού θα κοιμάται το Η παιδί. Αντιγόνη σήμερα είναι λίγο αδιάθετη, Ναούμ. Έχει μικρανίες. Της άφησε κουσούρια η γέννα από ο γιατρός, θα περάσει λαού. Ας μείνουμε καλύτερα εδώ που είμαστε για τις χαιρετούρες. Μη φοβάσαι εσύ, κορίτσι μου. Μόλις σε μπάσουμε στην οικογένεια θα είναι όλα πρίμα. Θα περάσει η ζωή και κότα εδώ. Θα δεις. Η Αντιγόνη είναι ωραία γυναίκα. Ντόμπρα. Σαν δικιά της θα σε έχει. Θα δεις. Θα μένεις μέσα, θα τρως, θα πίνεις και όλα σωστά. Έχω βάλει τον τιβανάκι στην αποθηκούλα δίπλα στην κουζίνα. Σου κανόνισα δωμάτιο υπηρεσίας ένιωνα μου. Θα σου έχουμε και στολή.
Πρώτης ποιότητος, με ποδιές και λοιπά, δικά μας όλα. Τα ρεπά σου θα είναι κάθε δεύτερη Κυριακή γύρω 5 με 9. Εκτός αν έχουμε επισκέψεις από τα εξωτερικά. Για business και τέτοια. Θα τα πούμε αυτά με τον καιρό, εντάξει. Μπράβο το κορίτσι. Είσαι σκεπτόμενο εσύ. Σε έχω κόψει. Έχω μάτι εγώ να ξέρεις. Τους κόβω τους ανθρώπους από τα πριν. Έτσι κάνω δουλειές. Πρώτα εμπιστεύομαι το μάτι μου και μετά τα άλλα. Όλα τα κορίτσια να ήταν μουγκά σαν και σένα. Όχι. Μιλεί. Ροδάνι πάει η γλώσσα της. Για καλό το λέω, άνθρωπέ μου. Δεν σου πω την ανάπηρη. Λιγομίλητη είναι. Σκέπτεται. Βουτάει τη γλώσσα στο μυαλό. Καλά κάνει. Σπάνιο είδος. Αν ήταν όλες τους έτσι, θα ήμασταν στον παράδεισο, αλλά πού! Είναι στη φύση να μου της γυναίκας τον πύρι και το ψου. Χαλάλη που είστε το ωραίο φίλο να μου. Τέλος πάντων, είσαι μικρό εσύ, ακόμη έχεις πολλά να μάθεις. Λοιπόν, για να τελειώνουμε. Αν είσαι σωστή, δεν κλέβεις, δεν αντιμιλάς και δεν κοιμάσαι όρθια, μετά τον πρώτο μήνα θα σου βάζουμε στην τράπεζα το κατητής. Και πιο μετά, ποιος ξέρει. Μπορεί να σε παντρέψουμε κιόλας. Σαλιαρίσματα και σούρτα φέρτα κομμένα. Όταν έρθει η ώρα, θα σου βρούμε εμείς ένα καλό παιδί να νοικοκυρευτείς. Καλύτερα τα λεφτά να μπαίνουν στην οικογένεια. 7 παιδιά έχουμε ακόμα. 80 δραχμές μηνιαίως στο όνομα Ζάπτης. Καλώς. Δεν γίνεται τίποτα καλύτερο. Θα ξεκινήσουμε 80 και αν πάει καλά, στο χρόνο της κάνουμε 100. Τι άλλο θες να ρωτήσεις. Έλα, ρίχτω. Όχι. Έλα, ρε. Όχι, μωρέ. Έλα, Όχι. Εσύ, Σπερδούλα, θέλεις να πεις κάτι. Μιλάει, μη τη βλέπετε έτσι. Ροδάνι πάει η γλώσσα της. Είναι μέχρι να συνηθίσει. Πιο καλά να μείνει έτσι. Προσόν είναι, λέμε. Έχω άλλες 2 στο σπίτι να μου παίρνουν το κεφάλι. Ωραία, όπως θέτε εσείς. Λοιπόν, εγώ πάω. Σπερδούλα. Άι, γεια σου, παιδί μου. Να σε φρόνιμη και σωστή. Πάω εγώ τώρα. Φεύγω. Άι, γεια σας και... και χαρά σας. Αντίο, τσούπα μου. Έλα, κορίτσι μου. Πάμε μέσα να γνωρίσεις τη γυναίκα μου. Έχω να φύγω στη δουλειά. Να μου κολλάρεις και το πουκάμισο, έλα. Τρέχει ο νους μου προς τα περασμένα. Τα βράδια μου, τα αγαπημένα. Στην Αραπιά. Έλα. Πρόσεχε το κεφάλι σου. Σας μιλάω με καημό, με σπαραγμό, για τόσες τρέλες που νοσταλγώ, αραπίνες, λάγνες, ερωτιά. Είδες πως γραπώθηκε από τον πατέρα της στο άμυρο. Σαν πέτρα στο λαιμό του δέθηκε για να μην την αφήσει με τους ξένους. Εκείνη η στιγμή που αποχωρίζει το σπίτι σου και τους γονιούς σου είναι πληγή που χάσκει ως τα γεράματα. Όπως και να έχει. Το δίλημμα είναι ψεύτικο. Τι θες, φτώχεια στο χωριό, αβάσταχτη, με 9 στόματα να κρέμονται από το λαιμό σου, ή ψυχοκόρη στον Πειραιά να πλένεις και να σέρνεις επιπλά ίσα με τον μπόι σου. Δεν τα ρωτάς αυτά σε ένα παιδί 9,5 χρονών.
Ρωτάς τι θέλει για τα Χριστούγεννα ή τι θα γίνει όταν μεγαλώσει. Αυτά ρωτάς. Δέντρο είχα στην αυλή Μορτζάνεμ κι Παρίσι στο μπαχτσέ μου. Κι Παρίσι στο μπαχτσέ Μορτζάνεμ. Το ποτίζω μαύρο δάκρυ. Ιούνιο του 57. Μόλις έχω τελειώσει το δημοτικό εγώ. Ήταν ένα ζευγάρι γέροι και ζητούσαν υπηρέτρια. Στην Πάτρα μέναν αυτοί. Και λέει: μάνα μου, θα πας εσύ. Εγώ να σου πω την αλήθεια, χαιρόμουν που θα πήγαινα στην πόλη. Έρχονται αυτοί και με παίρνουν με κούρσα. Έλεγα: θα φύγω από τα ζώα, θα φύγω από τα λαγκάδια, θα γίνω πρωτευουσιάρμα, θα κάνω φίλες στην πόλη. Θα. Μάρτι του 60 ήμουν εγώ το Σιδά και ήρθε ένας σαν ταχυδρόμος που είχαμε και μάζευε τα κορίτσα. Με πήραν λοιπόν και με στείλαν σε έναν δικαστικό καλή του ώρα. Στα Γιάννενα μέναν αυτοί τότε. Είχε αυτός και δύο παιδιά, ένα αγοράκι στην ηλικία μου και ένα μικράκι θηλυκό. Μωράκι ήταν αυτό και όλο χεζότανε καλή του ώρα. Εγώ δεν είχα ξαναμπεί σε αυτοκίνητο. Και μόλις άρχισε αυτός ο διάολος να προχωράει, νόμιζα εγώ τα χωράφια, τα βουνά, το σπίτι μου ότι φεύγανε. Νόμιζα πάει, χάλασε το χωριό μου, εξαφανίστηκε και είχα βάλει κάτι κλάματα. Έλεγα πάντα δέντρα μου, οι ελιές μου πάνε. Με την ταχύτητα του αυτοκινήτου ένιωθα ότι όλα φεύγανε. Και δώσ' του να κλαίω. Δεν ήξερα. Φτάνουμε στο σπίτι, στην Πάτρα. Τι να σου πω, 12 χρονών εγώ, πρώτη φορά μακριά από τη μάνα μου, με δυο μεγάλους ανθρώπους και μια γριά 88 χρονών που λερωνόταν πάνω της και έπρεπε εγώ να τα κάνω όλα. Και δεν ήταν σπίτι όπως τώρα, με βρύστες και τέτοια. Δέντρο είχα στην αυλή Μορτζάνεμ κι Παρίσι στο μπαχτσέ μου. Κι Παρίσι στο μπαχτσέ Μορτζάνεμ. Το ποτίζω μαύρο δάκρυ. Το ποτίζω μαύρο δάκρυ Τζάνεμ. Το φαρμάκωσα το δέντρο. Αυτούς λοιπόν όλα αλλάζαμε μέρη, που ήταν δικαστής αυτός και τον εστέλαν από εδώ και από εκεί. Πολύ καιρό λοιπόν περάσαμε στους Παξούς και να σου πω τώρα να γελάσεις. Όταν με άφησαν να φύγω, γύρισα στο χωριό μου να παντρευτώ και έλεγα σε όλους ότι ήμουν στους Παξούς και στους Αντίπαξους και έτσι με βγάλανε Παξού. Έτσι με βγάλανε Παξού. Παξού, το πήρα παρατσούκλι, μου μείνε. Παξού με φωνάζουν και όχι με το όνομα τ' άντρα μου. Πρωτομαγιά του 64. Τα έχει κανονισμένο ο πατέρας μου με ένα θειό μου που δούλευε στη Σαλονίκη οδηγός ενταλίκες και με βάνει στο σπίτι ενός εργοστασιάρχη με γάλατα κτλ. Στο πανόραμα. Μπαίνω μονάχη μου στα κτέλ να πάω στη Σαλονίκη και μόλις πλησιάζαμε, θυμούμαι το Λευκό Πύργο. Έτσι πρώτη φορά που τον είδα. Ναι, όταν ήμουν 7, με είχαν στείλει σε ένα σπίτι στην Αθήνα, κάτω από την Ακρόπολη, λίγο πιο πέρα από τα Αναφιώτικα. Τουλάχιστον κάθε που άπλωνα στην ταράτσα, έβλεπα, ξέρεις τώρα, τα μάρμαρα. Και εκείνες τις κοπελούδες, μωρέ, πώς τις λένε, που κρατάνε με το κεφάλι τους, το ταβάρι. Του λείπουν κανένα δυο. Έβαλα με το νου ότι τα αφεντικά μου μένουνε στο Λευκό τον Πύργο. Μέσα. Και εμένα θα με βάλουν να μένω στο πιο ψηλό δωμάτιο. Να βλέπω απ' κάτω τους ανθρώπους και να τους πετάω στραγάλια και αυτοί να μην ξέρουν από πού τους ήρθαν. Πιο μετά θα γίνω πυργοδέσποινα. Επειδή θα με συμπαθήσουν που είμαι καλό παιδί. Και θα μου δώκουνε τον πύργο ολάκερο να μένω με τον άντρα μου. Που θα έχει κι άλογο. Α, ναι, τις καριάτιδες ναι, μωρέ, αυτές. Τις έβλεπα, τις εθαύμαζα έτσι που κρατούν με το κεφάλι τους στο ταβάνι και ένιωθα μια τέτοια. Επειδή έκανα κι εγώ πολλές δουλειές, ένιωθα ότι κρατάω με το κεφάλι μου το σπιτικό. Το ποτίζω μαύρο δάκρυ Τζάνεμ, το φαρμάκωσα το δέντρο. Το φαρμάκωσα το δέντρο Τζάνεμ και πέσαν τα φύλλα κάτω. 4 Αυγούστου του 53 μπαρκάραμε με την αδερφή μου τη μεγάλη με το βαπόρ και φτάσαμε στον Πειραιά.
ζέστη να σκάνε οι τζίτζιρες. Εκεί, στο λιμάνι, μας ανέμενε η κυρία μετά του κυρίου. Φορούσε ένα καπέλο λευκό με ένα φιόγκο τόσο μεγάλο. Να, σαν να ή το δώρο. Ή το δώρο, ποιος ξέρει. Δεν μη αρέσουνε εμένα οι φιόγκοι στα μαλλιά, αλλά ήθελε τούτη με τη στολή να έχω και φιόγκο. Κι όλη μέρα να τον στρώνω, σαν δώρο συλλέγω. Κατά χείμωνο ήταν. Μάλλον Δεκέμβρη, δεν θυμούμαι για ακριβώς. 65-66 θα ήταν. Ακριβώς δεν θυμούμαι. Πριν έρθει η Χούντα, κάπου εκεί. Ήρθαν στο χωριό τα αφεντικά μου, ένα ζευγάρι στο Βόλο με έναν αυτί. Φόραγε η κυρά μου ένα φόρεμα με φουρό και ζώνη, σαν τη Βουγιουκλάκη στις ταινίες, ίδια. Εγώ έτσι υπόφυγα από το δικό μου το σπιτικό, τι έπειρα μαζί μου. Τίποτες. Δεν είχα και τίποτες να παροδά. Μόνο το αναγνωστικό από την τρίτη τάξη και 2 αλλαξίες για από μέσα. Τα από πάνω μου τα φόραγα. Μου είπαν εκεί θα μου δώκουνε στολή υπηρετρίας. Με φιόγκο. Είναι σπίτι καλό, γιατρός είναι ο κύρις μου. Τώρα τι γιατρός δεν ξέρω, αλλά άμα κρεβατωθώ θα έχει να μου πει ένα καλό λόγο. Γιατρός δα. Άμα φτάσαμε στο Βόλο, μου έφτιαξε η κυρά μου μια στολή που είχε λίγο φουρό. Είχε λίγο φουρό η στολή. Σαν τα φορέματα που έχει Βουγιουκλάκη στις ταινίες. Με τις δουλειές όμως χαλούσε κάθε λίγο και λιγάκι. Αλλά καθόμουν το βράδυ με τη μηχανή, ξέρεις, τη Σίγκερ με τη ρόδα και το πεντάλ και το μάνταρα. Ήθελε να έχω φουρό. Σον και ντε. Παιδάκι τώρα. Στο βαπόρι, όταν ήμασταν, που πηγαίναμε στον Πειραιά, καθόμαστε πάνω εκεί που φύσαγε τα γέρι και κρατούσα την κουπαστή τη χαμηλή και μου φώναζε η αδερφή μου η μεγάλη. «Άι μωρέ, φεύγω από εκεί μην πέσεις και τι θα πούμε στους ανθρώπους, ότι σε φάγανε τα ψάρια!» Κι εγώ έφτιανα με το νου μου ότι ανοίγω τα χέρια, γλιστράω ανάμεσα από τα κάγκελα, πέφτω στο νερό και με τρώγουν τα ψάρια. Αυτό σκεφτόμουν τότε που ήταν ώρα να τρίψω τις αυλές, γιατί ήταν της Παναγιάς και περιμέναμε βίζιτες. Είχα να φτιάξω και το φιόγκο για να με δουν οι μουσαφίριδες. Αυτό σκεφτόμουν τότε. Ανοίγω τα χέρια, γλιστράω ανάμεσα από τα κάγκελα, πέφτω στο νερό και με τρώγουν τα ψάρια. Λεύτερη, έβανα με το νου μου ότι είμαι λεύτερη. Λεύτερη. Ποιος είναι εκεί? Κοίτα πώς έρχεται η μαύρη με τα σκουπίδια φορτωμένη. Τα σέρνει χάμω όλες και έχουν μέσα πέτρες. Μικρό παιδί να κουβαλάει τέτοιο βάρος. Είναι κανείς? Μην την τρομάξουμε ήσυχα. Ποιος είναι εκεί? Ποιος είναι? Μίλα, γιατί θα φωνάξω. Φίλες σου είμαστε. Μην τρέμεις. Δούλες κι εμείς. Σε νιώθουμε. Όχι, όχι, παιδιά. Όχι. Έλα να σε βοηθήσω με τα σκουπίδια. Θα τα σκορπίσεις δόθε κήθε. Μόνη μου πρέπει να το κάνω. Δικά μου είναι τα σκουπίδια. Φύγετε. Φύγετε, μη σας δει και την πληρώσω πάλι. Φύγετε. Θα πέσω κάτω. Έχω ζαλάδα. Τι έγινε, κορίτσι μου? Γιατί δεν μας κοιτάζεις? Άνοιξε τα μάτια σου, μην τρέμεις. Έχω να δω καιρό τον ήλιο και με καίει. Έγινε παρεξήγηση. Τι λες? Ήμουνα στο φωταγωγό. Μία μέρα ολόκληρη. Ούτε νερό, ούτε φαΐ, ούτε τουαλέτα. Τίποτα. Όλα εκεί μέσα τα έκανα. Καταλαβαίνεις. Έγινε παρεξήγηση, σας λέω.
Τι μελανιές είναι αυτές? Είσαι γεμάτη μελανιές. Όχι, καλά είμαι. Πες μας γιατί σε βάρεσαν. Δεν είναι κάτι σοβαρό. Σιγά τα αυγά, μη σκάτε. Μου δώσε λίγο η κυρία με τον κόπανο, έτσι όπως μας δέρνουνε συνήθως, ξέρεις. Μίζανε ότι έκλεψα λεφτά, αλλά εγώ τους είπα όχι και μια χαρά το λύσαμε. Σε πίστεψαν. Δεν ξέρω. Αφήστε με, μπορεί. Ελπίζω να με πίστεψαν. Μακάρι να με πίστεψαν, γιατί πεινάω σαν λύκος. Δεν βλέπω από την πείνα. Να, έχω λίγο ψωμί πάνω μου. Πάρ' το δικό σου, φάτο. Όχι, όχι. Δεν μπορώ, πρέπει να μείνω νηστική μέχρι να με πιστέψουν. Θα καταλάβει ότι έφαγα. Πάρ' τα από μπροστά μου, σε οικετεύω. Φάει, πουλάκι μου, μια μπουκιά είναι όλο κι όλο. Μια μπουκιά το λες εσύ. Αυτό για μένα είναι γεύμα. Τα βλέπεις τούτα τα σκουπίδια. Έχουνε μέσα τα αποφάγια τους. Έριξε στάχτες πάνω τους, ίσα να μην λυγίσω και τα φάω στο δρόμο. Δεν πρέπει, σου λέω, θα φανεί. Βρε εσύ, τρέμεις μες στο κατακαλό καιρό. Πες μας και δεν θα πούμε. Άσε με να σε βοηθήσω. Όχι. Είναι καλοί άνθρωποι. Και το παιδάκι τους είναι γλυκό και τρυφερό, 3 χρονών μονάχα. Πολύ γλυκό σας λέω. Φύγετε σας παρακαλώ, έτσι και δει ότι σας μιλάω, χάθηκα. Φύγετε. Έχουν θυμώσει λίγο με εκείνα τα λεφτά. Αυτό είναι όλο. Θα καταλάβουν ότι δεν τα κρύβω και θα με αφήσουν ήσυχοι. Και σας τορκίζομαι κι εσάς. Ιδέα δεν έχω που πήγαν τα $50. Σας τορκίζομαι. Φυλάω σταυρό στη ζωή των αδερφών μου. Δεν ξέρω ούτε πώς μοιάσουνε. Ούτε κι εμείς. Ένα χαρτί είναι ή πολλά. Σπυριδούλα! Πρέπει να πάω μέσα, με φωνάζει. Ολόκληρες γενιές παιδιών φωνάζει, αλλά άστο τώρα αυτό. Άστε μας τα σκουπίδια, θα τα πετάξουμε εμείς. Ευχαριστώ. Σπυριδούλα! Έρχομαι. Τα σκουπίδια βγάζω. Δεν έκλεψα γυναίκες. Σας τορκίζομαι. Φυλάω σταυρό. Το ξέρουμε, πήγαινε μέσα τώρα, μη βρεις κι άλλο μπελά. Θα είστε εδώ εσείς. Όσο μας Σπυριδούλα! επιτρέπετε. Σα τρέχα. Στην Τρούμπα πήγες να πετάξεις τα σκουπίδια. Και τη σκιά του τρέμει το άμυρο. Θα έχει τους λόγους του. Δεν βλέπεις. Σαν φάντασμα είναι. Αγριεμένη ακουστική φωνή. Δεν πρέπει να την πίστεψε. Ας ευχηθούμε στο Θεό να κάνεις λάθος. Τι δουλειά έχει ο Θεός σε αυτόν τον κόσμο το δικό μας. Τυφλός, κουφός και άφαντος. Όταν εμένα στα 7 με στείλαν στην Αθήνα, σπετσών 45 στην Κυψέλη και μου κούρεψαν τις κοτσίδες για να μην με ωραίγεται ο Κύριος, δεν ήταν πουθενά ο Θεός. Πουθενά. Κάτι κοτσίδες μέχρι τη μέση, πυκνόμαλι, γερό. Σπίτι μεγαλοδικηγόρου, σου λέει, δίπατο. Εγώ κοιμόμουν σε ένα παταράκι πάνω από την κουζίνα, ίσα που χώραγε ένα στρώμα. Μου φόραγαν κάτι παλιόρουχα εκεί χάμω. Και μου κλειδώνανε σιρτάρια και ντουλάπια για να μην κλέψω. Για να μην φάω από τα βαζάκια. Τα βαζάκια. Ήταν της μόδας τότε το γλυκό του κουταλιού. Κάποτε λοιπόν με έβαλε αυτή να ξεκουκουτσιάσω βύσσινο. Ήταν η εποχή τους. Να το βάλω στην κατσαρόλα με ζάχαρη να βράσει. Πώς μύριζε, Θεέ μου. Τι να σου λέω, μου αρέσουν πάρα πολύ τα γλυκά, έχω τρέλα. Πήγα λοιπόν να δοκιμάσω να δω αν δεν έχει δέσει το γλυκό. Να το λέω τώρα και τέμουν τα σάλια μου. Και μου αρπάζει αυτή την κουτάλα. Και μου δίνει μία στο κεφάλι. Φεύγα, δουλάκι.
Έτσι με λέει. Φεύγα. Και μετά παίρνει και δοκιμάζει, να μην την πω τώρα. Νόστιμο που είναι, δεν κάνει για βουλάκια τόσο εδώ που είναι. Έτσι έλεγε. Μια μέρα είχαν ξεχάσει ξεκλείδωτα τα ντουλάπια, λείπανε. Πήρα και τ' άνοιξα τα βαζάκια. Όλα. Σικαλάκι, νερατζάκι, βύσσινο, τριαντάφυλλο. Μία κουταλιά απ' όλα. Και μετά έβαλα μέσα νερό τώρα για να μην καταλάβει ότι λείπουνε. Έκανα και την προσευχή μου, μπας και. Σάχνιασαν. Καλέ, μου χλιάσαν. Βέβαια, πού να το καταλάβω, ούτε 9 δεν θα φτάσει. Πήρε την ξύλινη κουτάλα και με σάπισε. Με σάπισε, σου λέω. Τώρα μου άφησαν τα πόδια μου. Αλλά άξιζε. Ξέρεις τι νόστιμο που ήταν. Πάντα έχω λίγο βύσσινο στο σπίτι, χειροποίητο. Το βάζω πάνω από το γιαούρτι. Ένα μπολάκι κάθε βράδυ. Εμένα στα 13 ήρθε κάποιος τότε, σαν ταχυδρόμος που ήταν αυτός, και έπαιρνε τις κοπέλες από τα χωριά και τις έβαζε σε σπίτια. Αυτοί που με πήγανε ήταν γιατροί και οι δύο, οδοντίατροι. Στη Θεσσαλονίκη ήταν το σπίτι, ένα σπίτι. Να ντρέπεσαι να πατήσεις, παλάτι μου φαινότανε τότε. Διαμέρισμα ήταν, αλλά τι διαμέρισμα. Πιάτο θερμαϊκός, με μπαλκόνια και πολλά. Ολοκένουργιο τότε το χτίζανε. Πολύ καλοί άνθρωποι και επιστήμονες. Και τώρα ακόμα με παίρνουν τηλέφωνο. Σαν να ήμουν σπίτι μου. Πολύ καλά πέρασα. Με βοήθησε ο Θεός και είχα τύχει καλή. Τον άντρα μου εκεί το γνώρισα. Υδραυλικός εγώ να βάλει τα πλακάκια. Μαζί τρώγαμε τα αφεντικά μου, όλοι μαζί. Δεν με ξεχωρίζανε να μου πούν να φας μόνη σου. Έτρωγα εγώ τέτοια φαγητά στο χωριό. Πέρναγα πολύ καλά, ήταν πολύ καλοί άνθρωποι. Είχαν έρθει και στο γάμο μου. Όταν παντρεύτηκα, είχα στο ταμιευτήριο 70.000 δραχμές, μου τα έβαζαν αυτοί τα μισθά μου. Ένσημα δεν είχα, ούτε ένα. Οι αδερφές μου τα πιο τσαούσες, τους βάζα γκίκα. Το έχω μεγάλο παραπάνω αυτό. Γιατί τότε όσες κοπέλες βάζαν νίκα, δεν το λέγανε στις υπόλοιπες για να μην επαναστατήσουνε. Από τα 13 μου μέχρι τα 25 που παντρεύτηκα, δούλεψα εσωτερική και ούτε ένα ένσημο δεν είχα. Άλλες εποχές τότε, τι να λέμε, δεν ήξερα κιόλα, γράμματα ήμουνα, δεν μου κοβέ. Η κυρά μου ήθελε να μείνω κι άλλο σπίτι, να με παντρέψει αυτή και της είπα: θέλω να φύγω, δεν μπορώ άλλο, θέλω να φύγω. Μου λέγε κάτσε λίγο ακόμα, θα σου πάρουμε οικόπεδο. Δεν ήθελε, εγώ ήθελα να φύγω, να παντρευτώ. Ήταν πολύ καλή γυναίκα. Σαν μάνα μου μορμήνευε, δεν μ' άφηνε να φοράω μίνι, να φοράω μπικίνι. Ναι, δεν ήθελε να φοράω πολύ μπικίνι όταν πηγαίναμε για μπάνιο. Ήθελα να φοράω κάτι σαν shorts. Ήταν πολύ καλή. Εμένα τα δόντια μου, άνοιξε να δείξω. Εμένα τα δόντια μου, εγώ κάνει σφραγίσματα με αυτούς. Κοίτα. Κάτω. Εδώ κοίτα. Κοίτα δόντια. Τα βλέπεις. Σφραγίσματα. Πολύ ακριβό πράγμα. Χωρίς λεφτά μου τα φτιάξανε. Κοίτα. Κάτω. Κοίτα. Κοίτα όλα. Στη μάνα μου φτιάξανε και μαστέλα. Και η μάνα μου υπηρέτρια σε μια Ιταλίδα αυτή. Κοίτα δόντια. Έχεις δει δηλαδή. Κοίτα. Κοίτα δόντια που μου κάνανε. Εδώ κοίτα. Όλα αυτά κούφιο είναι. Ψεύτικο. Φαίνεται. Δεν φαίνεται. Είναι τα δόντια ουμπλέξης. Άσε. «11 χρονών έφυγα. Πήγα στα ξένα. Δούλευα 14 χρόνια σε ένα σπίτι. 10 παιδιά είμαστε στο χωριό, πώς. Οι αδελφές μου πήγαν στην Αίγυπτο, εγώ ήρθα εδώ στην Αθήνα, στην Πατησίων κοντά. Αγίου Μελετίου 127 ήτανε το σπίτι, ακόμα θυμάμαι τον αριθμό. 100 δραχμές έπαιρνα εγώ τότε. Έπρεπε να δουλεύω 1 μήνα για να πάρω ένα ζευγάρι παπούτσια. Αυτή ήταν η αναλογία για να καταλάβεις. Όχι. Άσχημα πράγματα. Πολύ άσχημα. Θυμάμαι εκείνη την ημέρα. Δούλευα καιρό, κανένα χρόνο, 12 θα ήμουν σαν το κορίτσι μέσα. Γύρισε αυτός, κουρασμένος. Μου είπε να γδυθώ, να τον ξεκουράσω. Έτσι είπε. Να τον ξεκουράσω εγώ. Πού να καταλάβω, εγώ μικρό ήμουνα. Φαινότανε πολύ καλός άνθρωπος. Δεν μου είχε μιλήσει ποτέ άσχημα, ξέρεις, ή να με δείρει, ας πούμε. Πήγα να του βγάλω τα παπούτσια. Όχι, λέει, όχι. Εσύ βγάλε.
Η γυναίκα του κοιμότανε εκείνη μέσα. Λέω, όχι. Εγώ δεν θέλω, δεν... Άκου να σου πω, θα σε στείλω πίσω χαλασμένη, ό,τι σου λέω. Είχα ακούσει εγώ από τις αδελφές μου πώς γίνεται, ξέρεις. Λίγο. Απόξω. Και έβγαλα εκεί την ποδιά και αυτά και μετά έλεγα τώρα τι να κάνω. Και με χάιδεψε αυτός. Με φίλησε. Και μετά εγώ έλεγα από μέσα μου, Θεέ μου, σε παρακαλώ, Θεέ μου, σε παρακαλώ, κάνε να μη με χαλάσει. Και με χάλασε. Πολλές φορές. 14 χρόνια έκατσα εγώ σε αυτό το σπίτι. 14 χρόνια έκατσα εγώ σε αυτό το σπίτι. Κάποτε έγινε και τ' άλλο που δεν πρόσεξε αυτός. Μια ανάσα μόνο πήρε το κακόμοιρο το μωρό όταν γεννήθηκε. Κορίτσι ήταν! Κι ύστερα μπλέχτηκε μες στα πανιά. Και πνίγηκε. Ποιος Θεός και αηδίες, μωρέ. Τι λόγο έχει ο Θεός σε αυτόν τον κόσμο το δικό μας. Τυφλός, κουφός και άφαντος.
Ποιες είστε εσείς, τι θέλετε? Υπηρεσίες είμαστε από τα γύρω σπίτια. Πιάσαμε το κουβεντολό ίσο να γίνει το φαΐ, κυρία. Γιατί έχετε το σίδερο στο χέρι? Δεν είναι δουλειά για σας αυτή, αφού έχετε κορίτσι. Μιλάς για τώρα ή για πριν? Είχα μια δούλα πριν, τώρα δεν έχω. Για εκείνο το κακόμοιρο, λέω, που σέρνε τα σκουπίδια. Αυτό ντε που έχετε ψυχοκόρη, πριν λίγο μπήκε μέσα, αφού Και την όπως είδα. την είδες, δεν θα την ξαναδείς. Μας γίνεται έκλεψε. Λεφτά, πολλά λεφτά. Και όφιλα να της μάθω το σωστό. Τη ρώτησα πολλές φορές, έκανα υπομονή μέχρι και στην αστυνομία την πήγα. Τίποτα αυτή, αθώα περιστερά. Δεν ξέρω που είναι τα δολάρια, αφήστε μα. Δεν μολογάς μαλακισμένο, τώρα θα δεις, υπάρχουν κι άλλοι τρόποι. Να πω ότι δεν φαίνεται να πήρε τα δολάρια η μικρή, αν μου επιτρέπετε. Δεν σου επιτρέπεται. Να σκάσεις, βεβαίως και τα πήρε. Ποιος άλλος θα μπορούσε? Με αυτό που της συμβαίνει τώρα θα δείτε όλοι σας πως είναι ψεύτρα. Τι τη συμβαίνει τώρα της μικρής, αν μου επιτρέπετε. Δεν σου επιτρέπεται να σκάσεις! Μακάρι να μπορούσα να σου πω. Για να συμμαζευτείτε όλες σας, μια και καλή. Δουλάκια είμαστε, κυρία. Ό,τι και αν μαρτυρήσουμε, κανένας δεν θα μας πιστέψει. Μονάχα ό,τι πείτε εσείς έχει αξία. Τι γίνεται με το παιδί? Δουλάκια είστε, ναι, ψεύτρες από τη φύση σας, σωστά τα λες. Ποιος θα πιστέψει ό,τι και αν πείτε. Ακούστε τότε τι έγινε και πείτε το σε όλες. Μόνο στη σκέψη να κλέψετε θα τσούζει το κορμί σας. Όταν η Σπυριδούλα μπήκε μέσα, τη φώναξα στην τραπεζαρία που είναι μέσα στη μέση του σπιτιού. Της λέω να τραβήξει το τραπέζι, βαριά τραπεζαρία, γερή, στενό, μακρύ, να το πάει στην άκρη. Κάνει αυτή να το κουνήσει, δεν μπορεί. Της φώναξα μια-δυο φορές και βλέπεις κάτι πράγματα. Το κούνησε. Μπορούσε. Πήγαινε τώρα στην απλόστρα έξω, της λέω, και φέρ μου το σκοινί που δένει από το κοτέτσι στην κολόνα αριστερά. Την είδα που απόρρισε, αλλά δεν πήγε το μυαλό της. Φέρνει το σκοινί και της λέω: φέρ μου από το δωμάτιο σου το σίδερο και βάλ το στην πρίζα. Φέρνει αυτή το σίδερο και ύστερα της λέω: γδίσου. Γδύθηκε. Ανέβα τώρα στο τραπέζι και ξάπλωσε μπρούμητα. Ανέβηκε, αλλά κάτι άρχισε να καταλαβαίνει. Άρχισε τα παράπονα. Μη φωνάζεις, της λέω, μη φωνάζεις. Δεν είναι τίποτα, άκουμε. Ξάπλωσε μπρούμητα και άπλωσε τα χέρια σου έτσι. Υπάκουσε. Παίρνω το σκοινί και τους δένω τους καρπούς εδώ και εδώ από τα δύο πόδια του τραπεζιού. Από το ένα πόδι και από το άλλο πόδι. Ίσα που φτάνανε, τόσο δά ήταν αυτό. 11,5 χρονών, καχεκτικό. Καχεκτικό. Μου δίνει μία στο πρόσωπο με τα πόδια του το μαλακισμένο. Δεν είχα προλάβει να τα δέσω. Τη φύγω κι άλλο το σκοινί στους καρπούς και παίρνω τα δυο της πόδια ενωμένα κατοχή και τα δένω στα άλλα δύο πόδια του τραπεζιού. Και τη δένω κι από τη μέση για να μην φύγει. Ήταν τόσο δά το σώμα της, λιπόσαρκο, κατοχικό παιδί, την είδες. Τι να έκανα. Θα γλίστραγε, θα μου φεύγε. Το σίδερο είχε κάψει από ώρα. Πες μου που έχεις κρύψει τα λεφτά, τη ρωτάω. Πού έχεις κρύψει τα λεφτά? Πού έχεις κρύψει τα δολάρια? Πες μου που έχεις κρύψει τα λεφτά. Πού έχεις κρύψει τα λεφτά, πες μου για να το μετανιώσεις. Δεν ξέρω να μου λέει αυτή, δεν ξέρω. Συνέχιζε να μου λέει ψέματα το δουλικό. Αν έχεις το Θεό σου. Παίρνω το σίδερο και έτσι η μπρούμητα που ήταν αυτή ξαπλωμένη, της δίνω μια γερή στην πλάτη. Βγάζει αυτή μια κραυγή, σαν ζώο, πληγωμένο έκανε. Για να μην μας ακούσουν, τρέχω μέσα, φέρνω το πανί, ένα πανί της το χώνω στο στόμα και ανοίγω το ράδιο στη διαπασόν. Και της ξαναδίνω μια γερή στην πλάτη. Κι άλλη μία, κι άλλη μία, κι άλλη μία, κι άλλη μία. Της κράταγα το σίδερο εκεί για ώρα. Άρχισε να τρέχει υγρό στην πλάτη της, μάλλον. Και εγώ ήταν το λίπος της, δεν ξέρω ακριβώς. Σε παρακαλώ, θεία, να λέει αυτή. Σε παρακαλώ, δεν πήρα τίποτα. Το ορκίζομαι, πονάω, τσουζει η πλάτη μου. Δεν πήρα τίποτα. Μη μου λες ψέματα! Πες μου που έχεις τα λεφτά, πες μου, ομολόγησε. Δεν θα συνέχιζα αν μίλαγε. Τίποτα αυτή. Συνέχισα. Σε όλο της το σώμα, πίσω, στα μπούτια, στις γάμπες. Μετά από κάποια ώρα σταμάτησε να αντιστέκεται, αφέθηκε. Άρχισα να τη σιδερώνω. Σαν πουκάμισο ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Τις στέρνες
Δεν της έκαψα για να μπορεί να σηκωθεί. Ναι, κάποτε την έλυσα, την ανάγκασα να σηκωθεί, είχε και δουλειές να κάνει. Ήταν ώρα να ταΐσει το παιδί, να το βάλει να ξαπλώσει. Όλη την ώρα έκλαιγε η μελπομένη. Αλλά έτσι μαθαίνουν τα παιδιά. Βλέποντας. Εκείνη την ώρα άκουσα θόρυβο απ' έξω, από αμάξι. Γύριζε ο Γιώργος από το μαγαζί. Την παίρνω έτσι καμένη που ήταν, τα χέρια της απείραχτα ακόμη, τη σπρώχνω να κρυφτεί και πάω στο χώλ να τον υποδεχτώ. Παραξενεύτηκε αυτός που δεν του άνοιξε το δολικό. Πού είναι? Η Σπυριδούλα χθες δεν την είδα, σήμερα δεν την είδα. Πού είναι? Πάω, του φέρνω ένα ποτό και του τα μαρτυράω όλα. Όλα όσα έκανα για να την κάνω να παραδεχτεί πως είναι κλέφτρα το κολόπεδο. Τον μέτραγα πώς θα αντιδράσει. Με κοίταξε αυστηρά και ύστερα πήγε δίπλα στην τραπεζαρία. Είδε που ήταν όρθια η μικρή ολόγυμνη καμένη και πιο δίπλα το τραπέζι με τα σκοινιά και πάνω του το σίδερο. Ακόμη έκαιγε. Και αυτή τι ζώο, Θεέ μου, τον κοίταξε σαν να είναι ο Άι Γιώργης που ήρθε να σκοτώσει το φίδι και να τη σώσει το πρόστιχο, το βλαχάκι. Έτσι σκέφτηκε ότι θα βάλει ο άντρας μου αυτό το απολυφάδι πάνω από μένα. Το ζω. Παίρνει αυτό στο σίδερο, την πλησιάζει και τι λέει. Έλα να σου κάνω κι εγώ για να με θυμάσαι. Για να σε κάνω όμορφη. Και πιάνει και τη σιδερώνει στο πρόσωπο, από την αριστερή πλευρά. Το μισό στόμα, τη μύτη, το φρύδι. Αγρίεψε αυτή, έτρεξα, εγώ της κράτησα τα χέρια και αφού την έκανε όμορφη, την ξαναβάλαμε στο τραπέζι, τη δέσαμε ανάσκελα και αρχίσαμε να της καίμε κοιλιά και χέρια και όσα σημεία ήταν άκαυτα και όσα σημεία ήταν ήδη καμένα. Να βλέπατε μόνο πόσες έσταζαν οι πέτσες της, μύριζε εδώ, σαν να ήταν αρνή στη σούβλα. Έσκουζε και χτυπιόταν αυτό, αλλά πώς να ακουστεί με το πανί στο στόμα και το ραδιόφωνο διαπασών. Τις στέρνες δεν τις κάψαμε, για να μπορεί να σηκωθεί. Τώρα την έχουμε κλειδώσει στο φωταγωγό. Όσο να πάμε να δείπνήσουμε σε κάτι φίλους και όσο να κλείσουν λίγο και οι πληγές της για να μπορέσουμε να τις ξαναπατήσουμε, αν χρειαστεί. Μέχρι να ομολογήσει το βλαχαδερό που έχει κρύψει τα δολάρια, το σίδερο θα καίει στην πρίζα. Και όσο να κλαψουρίσετε, θα έχουμε ξαναρχίσει.
Δεν φτάνει η φωνή μου να φωνάξω. Τέρατα! Από σήμερα! Θα ανοίγω το στόμα μου για να ψελίσω. Τέρατα! Θα τρίβω τα πατώματα, θα στρώνω τα κρεβάτια, θα φτιάχνω το φαΐ και από μέσα μου θα ψιθυρίζω τέρατα, τέρατα! Σαν προσευχή από μέσα μου. Και απ' έξω θα σου προσφέρω υπηρεσίες, θα σου καθαρίζω τα σκατά. Τέρατα! Όλες οι δούλες μες στα χρόνια φωνάζουνε μαζί μου. Τέρατα! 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 Πάτερ ημών, που με έδωσες στα τέρατα για να επιβιώσω. Φτύνω το όνομά σου. Κι ας μην τύχαινε ποτέ να γεννηθώ μέσα στη φτώχεια μου. Κι ας μην φτιαχνότανε ποτέ αυτός ο άδικος κόσμος με αυτούς τους λίγους να έχουνε και τους πολλούς να λιώνουνε το μέσα τους για να ανασάνουνε. Ας μου έδινες αυτό το γαμημένο το ψωμί χωρίς να έπρεπε να γίνομαι κομμάτια από μικρό παιδί. Κι ας μη με χρέωνες βάσανα και αδιέξοδα που ούτε διάλεξα, ούτε μπορώ να τα παλέψω. Άσε με να περάσω έστω μια μέρα σαν άνθρωπος κανονικός. Να φάω και να πιω, να δω τις ομορφιές της γης και να μην μετανιώσω 1000 φορές για όσα έρχονται μετά. Κάνε να μην διαλύονται τα γόνατα και η μέση μου κάθε φορά που προσπαθώ να δω τον ήλιο. Κι όλοι οι βασανιστές παιδιών και αδύναμων δεν είναι άνθρωποι αυτοί. Τέρατα είναι να πάθουν όσα κάνουνε. Αυτό είναι το δίκαιο. Δεν έχω τίποτα να χάσω εγώ, πατέρα μου. Χαμένα τα είχα όλα από τη μέρα που γεννήθηκα. Επειδή έτυχε να γεννηθώ εκεί και όχι αλλού. Με αυτά και όχι με άλλα. Μονάχα οι αλυσίδες μου με συγκρατούν από το να σου χυμίξω. Να πάει στο διάολο ο θρόνος και η βασιλεία σου. Να πάνε στο διάολο οι βασιλείς όλου του κόσμου. Μέχρι να σβήσει η παιδική φωνή μου θα μουρμουράω πως είσαι τέρας. Τέρατα! Αμήν. Κορίτσι 9,5 χρόνο, τη στέλνουν ψυχοκόρη, τη στέλνουν ψυχοκόρη. Σε ένα ζευγάρι στον Πειραιά που έχει μια ακόμη κόρη, που έχει μια ακόμη κόρη. Είπαν θα την ταΐζουνε και θα της κάνουν δώρα, και θα της κάνουν δώρα. Όμως της τρώσαν στη δουλειά από την πρώτη ώρα, από την πρώτη ώρα. 2 χρόνια τους καθαρίζε, τους έκανε τα ψώνια, τους έκανε τα ψώνια. Την ίδια ρόμπα φοράγε, με ήλιο και με χιόνια, με ήλιο και με χιόνια. Κάθε που έκανε ζήμιες, τη δέρναν με μανία, τη δέρναν με μανία. Αυτός ήταν ο τρόπος τους να βγουν απ' την ανία, να βγουν απ' την ανία. Κορίτσι 12 χρόνο, δουλεύει υπηρέτρια, δουλεύει υπηρέτρια. Λέμε πως τους λείπουνε λεφτά κι αυτή είναι η φτέχτρα, κι αυτή είναι η φτέχτρα. Κορίτσι 12 χρόνο,
Μίλησε! Παίζετε με τον πόνο μας, τι λέτε? Μίλησε! Ποιος μίλησε? Η Σπυριδούλα δεν μίλησε! Ναι, μίλησε! Ζει το κορίτσι. Ζει! Και δεν ζει. Την έχουν στο τζάνιο, σε σοβαρή κατάσταση. Κρίσιμη όπως λέμε. Δηλαδή δεν έπαιξε γέλαση. Αλλά είπαν οι γιατροί πως τα απ' έξω τραύματα γιατρεύονται. Για τα από μέσα τώρα δεν ξέρω να σας πω. Ναι, για τα από μέσα ούτε εγώ ξέρω. Πάρτε μια ανάσα και πείτε μας με τη σειρά τι έγινε. Εμείς είχαμε αφήσει το κορίτσι καμένο και κλειδωμένο στο φωταγωγό. Τα αφεντικά του θα πήγαιναν να φάνε και έπειτα θα συνέχιζαν. Συνέχισαν. Αλλά ήταν τόσο δά το σώμα της μικρής. Δεν βρίσκαν άλλο χώρο για να κάψουν και τα παλιά της τραύματα δεν έκλειναν. Έβγαζαν κίτρινο υγρό και αίματα, ανέβασε 40 πυρετό και λιποθύμαγε. Τι να έκαναν. Ναι, τι να έκαναν. Έπρεπε κάπου να την πάνε, μην τους πεθάνει μέσα στο σπίτι. Πιάνει όπως το κορίτσι Μια πληγή ήταν όλο. και τον τίνει. Μεγάλο σφάλμα της αυτό. Θα ήταν προτιμότερο να την αφήσει γυμνή. Της βάζει κάλτσες, μαντίλι, ρόμπα. Καλοκαίρι έχουμε. Και τόντισε το κακόμοιρο, λες και είναι Γενάρης μήνας η αθεόφοβη. Σκατά στα μούτρα της. Κολλήσανε τα ρούχα στο κορμάκι της. Κι άμα ύστερα πήγανε να τα βγάλουν οι γιατροί, δίπλα κι εγώ νοσοκόμος είμαι, στη βάρδιά μου ήρθε το κορίτσι, ξεκόλλαγαν και οι σάρκες της μαζί με τα υφάσματα. Σε απόσταση 1 μέτρου στεκόμασταν για να τις βγάλουμε τα ρούχα μαζί με το δέρμα, πόντο-πόντο. Δεν λέω υπερβολές. Ναι, δεν λέει υπερβολές. Τους είδα με τα μάτια μου να πιάνουν τη λαβίδα και να την ξεπετσιάζουν για να την γδίσουν. Μπροστά ήμουν. Επιστάτη στο νοσοκομείο δουλεύω, καθαρίζω τα αίματα. Λίγο πιο κάτω από εδώ, στον παρακάτω δρόμο του Λάμπρου, δουλεύει η αδερφή μου η Πυρέτρια. Στην ηλικία της Πυριδούλας είναι κι αυτή. Η δικιά μου είναι μικρότερη, ούτε 9 καλά-καλά. Στου παπαστά μου είναι ψυχοκόρη, μπουμπουλίνας 37. Ό,τι σας λέμε είναι αλήθεια. Δικοί μας άνθρωποι κι εσείς, δικές μας και αδερφές σας. Μιλήστε, σας πιστεύουμε. Ναι. Την τίνει η κυρία λοιπόν, την κουκουλώνει με μια μπλε κουβέρτα να μην φαίνονται οι πληγές. Τα είχαμε πως είναι κρυωμένο το κακόμοιρο και τουρτουρίζει και τη βάνει στο λεωφορείο. Την είχε δασκαλέψει από τα πριν να μην πει λέξη για όσα έγιναν. Φτάνει η μικρή να σέρνεται στο διάδρομο έτοιμη να πεθάνει. Σαν να έρθαν πάλι οι Γερμανοί ήταν μόλις την είδα. Έτσι μας τους φέρνανε όλους τότε. Πληγιασμένα πετσιά με κόκαλα από την πείνα. Στον Αγύριστο, Παναγία μου, να μας ξανατύχουν τέτοια πράγματα. Ναι. Με πιάνει λοιπόν αυτή η Βεϊζαρμιδέ και αρχίζει να μου λέει παραμύθια. Ότι έπεσε πάνω στη μικρή που είναι πολύ απρόσεκτη. Πόπο πόσο απρόσεκτη. Ένα τέτζερης με καυτό νερό και κατακάηκε. Και πόπο τι τη βρήκε. Και πόπο πόσο φοβήθηκε και αυτή και ο σύζυγός της. Και πόπο κρίμα το παιδί. Αλλά αυτό φταίει που είναι απρόσεκτο. Πόπο πόσο απρόσεκτο. Κολοκύθια με τη ρίγανη. Την παίρνουμε μέσα τη μικρή στα επίγοντα. Και Της βγάζαν τα ρούχα με τη λαβίδα πόντο-πόντο. Αυτά τα ξέρουμε έπειτα. Έπειτα δεν του γάνια γιατροί. Κοντζά με επιστήμονες με χαρτιά. Καταλάβαινε ότι σε καψίματα εδώ, εκεί και παραπέρα. Τέτοια σημάδια δεν μπορεί να γίνουν από καυτό νερό. Κάτι άλλο τρέχει. Αλλά η μικρή δεν ήταν σε θέση να μιλήσει. Και έτσι κάναμε όλους τους χαζούς και περιμέναμε. Τις κουράραμε όσο μπορούσαμε τις πληγές, τις δώσαμε αντιβίωση και βάλαμε ένα ξύλινο σκελετό από πάνω Εγώ της, τον έφτιαξα. για να μην ακουμπάνε τα σεντόνια στο ανοιχτό της δέρμα. Η Βεϊζαρμιδένα πηγαίνει έρχεται συντετριμένη, με γλυκά στα χέρια και να κερνά τις νοσοκόμες να προσέξουν το κορίτσι. Εσχρά πράγματα. Δεν είναι άνθρωπος αυτή, τέρας είναι. Ζει το παιδί, είναι καλά. Δεν πέρασε ο κίνδυνος ολότελα. Αλλά οι γιατροί λένε θα ζήσει. Είναι καμένη από την κορφή μέχρι τα νύχια. Μόνοι τις φτέρνες δεν τις κάψανε. Μάλλον για να μπορεί να σηκωθεί. Αλλά ζει, ναι. Κάποτε αργά τη νύχτα συνήλθε λίγο και άνοιξε τα μάτια της. Ήταν μαζί της η Λέκα, συνάδελφος αυτή νοσοκόμα, γλυκός άνθρωπος. Τη ρώτησε τι έγινε και στην αρχή ξανά έλεγε το ποίημα που της έμαθε η κυρία της με το βραστό νερό. Συνέχισε όμως η Φωτεινή. Με τα πολλά, εκεί που έσκυψε να της δώσει λίγο νερό με το καλαμάκι, ίσα να δροσιστεί λίγο το μέσα της που κεγότανε, της λέει Σπυριδούλα στο αυτί. Θα σου πω ένα μυστικό, αλλά δεν πρέπει να το μαρτυρήσεις στα αφεντικά μου, γιατί μου είπαν να το φωνικάψουν με βενζίνη αν ανοίξω το στόμα μου. Δεν κάηκα μονάχη μου, με έκαψαν. Με έκαψαν με το σίδερο. Το βάλανε στην πρίζα και με κάψανε. Ήθελα να τους πω που έχω κρύψει τα λεφτά. Δεν έκλεψα. Βοήθησε με, σε παρακαλώ. Σώσε με. Μην με μαρτυρήσεις. Σώσε με. Μίλησε. Άνοιξε το στόμα της. Και μίλησε. Μίλησε. Άνθρωπε μου, τι λες? Να ξέρεις τι λες. Δεν ξέρω πώς κρατιέμαι τόση ώρα και δεν πλαντάζω. Πλάταξε, μην κρατιέσαι. Αυτό να δεις πως πλάταζε το έρμο. Έτρεμε ολόκληρο. Το καθησύχα στο νοσοκόμα και έτρεξε να ειδοποιήσει γιατρούς και αστυνομία να μπουζουριάσουν τους φταίχτες. Μόλις φάνηκε η Βεϊζαρμιδέ στο διάδρομο, τη βλέπει η Λέκα και αρχίζει να της φωνάζει κακούργα, κακούργα, κακούργα. Την πλησιάζει ένας αστυνομικός και της φοράει χειροπέδες μπροστά σε όλους. Την ίδια ώρα είχαν πάει στην Τρούμπα, στο καμπαρέ του κυρίου. Τώρα τους έχουν και τους δυο στην ασφάλεια. Η Βεϊζαρμιδέ δεν μολόγησε ότι πληγές γίνανε από το σίδερο, τι θα έκανε. Αφού ήταν σχηματισμένος όλη της τη γάμπα και την πλάτη και παντού. Δεν μπορούσε να κάνει κι αλλιώς. Αλλά είπε ότι ήταν ατύχημα και το παιδί είναι ψεύτρα και ύπουλη. Ο άντρας της τα ρίξε όλα σε αυτήν. Ότι αυτή θύμωσε και έκαψε τη Σπυριδούλα λίγο με το σίδερο, αλλά αυτός δεν ήξερε. Ψευτιές, τέρατα. Τα μάθανε τα νέα οι γονείς της. Από τις εφημερίδες. Η μάνα της κόντεψε να πεθάνει μόλις της είπανε πως κάψαν το παιδί της. Στο δρόμο είναι και δυο έρχονται από το χωριό να τη συντρέξουν. Το γράψαν και οι εφημερίδες. Τι λέμε τόση ώρα. Μόλις μυρίστηκαν θέμα, πλάκωσαν οι δημοσιογράφοι να δουν την καμένη. Βγάλαν και φωτογραφίες. Σ' άλλο σας λέω έγινε. Λαϊκό προσκύνημα. Έχει μαζευτεί έξω από τον Τζάνιο κόσμος και ντουνιάς. Μίλησε. Η Σπυριδούλα μίλησε. Φώναξε. Τάραξε τα νερά. Χαρείτε εσείς.
Χαρείτε, γλεντήστε. Γιατί ξέρουμε. Μιλήστε, φωνάξτε, κάντε ό,τι σας αρέσει. Μια φορά συμβαίνουν τέτοια στη ζωή του ανθρώπου. Τώρα φωνάξτε. Τώρα που είναι τα μάτια και τα αυτιά ανοιχτά. Να σας ακούσουν όλοι και να ξεσηκωθούν. Ρίχτω, Χριστό! Έχω ένα βάρος στην ψυχή, έχω ένα βάρος στην ψυχή. Δεν φεύγει, δεν μικραίνει, δεν φεύγει, δεν μικραίνει. Ανάσανα, σηκώθηκα από το πάτωμα, δες με. Σηκώθηκα μια σπιταλή από το πάτωμα, σαν να πετώ λιγάκι. Άιντε να πιαστούμε, να πιαστούμε και στο γέλιο να ξελιγωθούμε. Άιντε να χαρούμε, να χαρούμε και πίτα να ξαναμαντρωθούμε. Τρέμουν τα χέρια μου! Πάω να γονατίσω, να τρίψω τα πατώματα και δεν μπορώ! Δεν πάω να γονατά μου πενικήσουν! Μόνο όρθια θέλω να είμαι! Τα χέρια μου δεν τρίβουνε! Δεν γονατίσω, δες! Είναι αδική Άντε, δείτε μας! Δείτε μας, άντε! είναι αδική του τη ζωή. Μικρές σαν να σε στείνει, μικρές σαν να σε στείνει. Άιντε τις ποδιές πετάμε χάμω, άιντε να ανεβούμε παραπάνω. Άιντε να χαρούμε, να χαρούμε και τις Κυριακές να θυμηθούμε. Κοίτα με, δεν γονατίζω, δεν γονατίζω! Look at me! Παγκλιένι με! Παντιβίζε μήνε, ούιτα τελαμίνε, να σήκω μουα! Look at me, δεν γονατίζω! Regarde moi! Look at me, να σήκω μουα! Να Είναι σήκω τα μουα! κορίτσια φυλακή, είναι τα κορίτσια φυλακή κι ο κόσμος δεν τα στέγει, κι ο κόσμος δεν τα στέγει. Άιντε το μαράζι μου αφήνω, άιντε τη ζωή μου δες τη δίνω. Άιντε την ποδιά μου θα την κάψω και μπροστά σου δεν θα ξανακλάψω. Δείτε μας! Άιντε! ξεχαστείτε, ξεχαστείτε, ύστερα να ξαναμαντρωθείτε. Έλα μου, στον τόπο σου. Πώς γίνεται να μέθησα χωρίς να πιω μια στάλα? Δεν με γελούν τα μάτια μου, όχι, δεν γίνεται. Δεν βλέπεις φάντασμα, εγώ είμαι. Δεν έχω συνηθίσει τις φροντίδες, πόσο να κάτσω στο κρεβάτι να μου διαβάζουν τη ταχτομπούτα. Έχω δουλειές να κάνω. Δεν φαίνεσαι καλά, κορίτσι μου. Οι πληγές σου χάσκουν. Αυτές που φαίνονται γιατρεύονται, μη σκάτε. Συνεχίστε τους χορούς και τα τραγούδια. Ποιος ξέρει μέχρι πότε θα επιτρέπετε. Ύστερα πόσα έκανες, τα τραγουδάμε για καιρό. Μακάρι να βγουν αληθινά όσα λέτε. Πονάς? Όχι, όχι. Με πόνουσαν τόσο πολύ που δεν πονάω πια. Δεν νιώθω τίποτα. Τίποτα. Πήγαινε καλύτερα στο σπίτι σου, στους δικούς σου. Εδώ είναι το σπίτι μου.
Εσείς είστε οι δικοί μου. Με λένε Σπυριδούλα και είμαι 11,5 χρονών. Κλείνω τα 12 σε λίγες μέρες. Στα 9,5 με στείλαν υπηρέτρια μαζί με χιλιάδες άλλα κορίτσια γιατί δεν είχαμε να φάμε. Πέρασα 2 χρόνια σκουπίζοντας, τρίβοντας, μαγειρεύοντας, πλένοντας, σιδερώνοντας, ταΐζοντας, φροντίζοντας, στρώνοντας, ξεστρώνοντας, ξεσκατίζοντας, ψωνίζοντας. Στις 31 Ιουλίου του 1955 τα αφεντικά μου με σιδέρωσαν για να με ισιώσουν. Με σιδέρωσαν γιατί μπορούσαν. Γιατί όπως γίνανε τα πράγματα μετά τον πόλεμο, εγώ ήμουν από κάτω και αυτοί ήταν από πάνω. Με σιδέρωσαν γιατί οι γείτονες δεν δώσανε σημασία στα πνιχτά βογγητά που έβγαιναν από το σπίτι των Βεϊζαρμιδέ. Στην ακτή Θεμιστοκλέους, στο τέρμα της οδού Αλικαρνασσού, στον Πειραιά. Με σιδέρωσαν γιατί οι μαγαζάτορες όταν πήγαιναν να ψωνίσω το φαγητό της ημέρας κατά χείμωνο, φορώντας πέδιλα 2 νούμερα μεγαλύτερα, δεν με ρωτήσανε αν κρυώνω. Με σιδέρωσαν γιατί οι περαστικοί δεν ενοχλούνταν βλέποντάς με να σέρνα στο δρόμο τις σακούλες με τα ψώνια 10 φορές μεγαλύτερες από το βάρος μου. Με σιδέρωσαν γιατί οι φίλοι τους όταν τους τραπεζώνανε δεν δίνανε σημασία πόσο αδύνατοι ήμουν. Με σιδέρωσαν γιατί και αυτοί είχαν μία Σπυριδούλα σπίτι τους. Και άμα κοίταζαν εμένα, θα πρέπει να κοιτάξουν κι αυτήν. Με σιδέρωσαν γιατί με τις 80 δραχμές το μήνα που στέλνανε στον πατέρα μου με είχαν αγοράσει. Με σιδέρωσαν γιατί όταν ήρθε επίσκεψη ο πατέρας μου και με είδε να χλαπακιάζω ό,τι μου έβαζαν μπρος μου επειδή είχα να φάω μέρες, δεν με πήρε να φύγουμε. Με σιδέρωσαν γιατί πιστεύουν ότι δεν αξίζω τα ίδια που αξίζουν αυτοί οι φίλοι τους και τα παιδιά τους. Με σιδέρωσαν γιατί η κόρη τους μεγαλώνει σε ένα όμορφο σπίτι στην Καλύπολη, ενώ εγώ γεννήθηκα σε μία παράγκα, στη Ματαράγκα Αγρινίου. Με σιδέρωσαν γιατί δεν ξέρω να διαβάζω, επειδή δεν μ' άφησαν να πάω σχολείο. Με σιδέρωσαν γιατί τους επιτρέπεται. Με σιδέρωσαν και μαζί με μένα σιδέρωσαν όλες τις Σπυριδούλες και όλους τους Σπυριδούλους αυτού του κόσμου. Του κόσμου όπως τον φτιάξατε ή όπως τον αφήσατε να γίνει. Μας σιδέρωσαν και μαζί με εμάς σιδέρωσαν τα 385 εκατομμύρια παιδιών που ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας. Μας σιδέρωσαν και μαζί με εμάς σιδέρωσαν τα 218 εκατομμύρια παιδιά που αναγκάζονται να δουλέψουν πριν ενηλικιωθούν. Η Νία από την Αλβανία μας είπε ότι το πρώτο σπίτι που έμεινε ήταν στην Ομόνια, στην οδό Θράκης. Μαζί με τον αδελφό και την ξαδέλφη της έμεναν 8 άτομα σε 44 τετραγωνικά σπίτι. Αυτή κοιμόταν στη βεράντα με μια σόμπα. Μετά από λίγο καιρό ξεκίνησε να καθαρίζει σπίτια και όλα πήγαν καλά. Ήμουνα πολύ τυχερή με τους ανθρώπους στην Ελλάδα, λέει. Η Ζήτα από τις Φιλιππίνες μας είπε ότι η ομορφότερη ανάμνηση που είχε από την παιδική της ηλικία είναι από όταν ήταν 3 και έμενε με τους παππούδες της και κάνανε εκείνοι όλες τις δουλειές του σπιτιού αντί για αυτήν. Μας σιδέρωσαν και μαζί με εμάς σιδέρωσαν τα 700 εκατομμύρια των γυναικών που παντρεύτηκαν πριν κλείσουν τα 18 τους χρόνια. Η Θήτα από τη Βουλγαρία μας είπε ότι όταν πρωτοήρθε στην Ελλάδα, έμενε μέσα και φρόντιζε έναν ηλικιωμένο. Της δίναν φαγητό μόνο μεσημέρι, ούτε πρωί ούτε βράδυ, ενώ της απαγορευόταν να πάρει φαγητό από το ψυγείο. Της έλειψε το γιαούρτι και τα φρούτα. Δεν είχε χαρτιά και φοβόταν να βγει έξω να ψωνίσει. Γραφείο Διοχέτευσης Οικιακών Βοηθών στο κέντρο της Αθήνας, εγκεκριμένο από το Υπουργείο Εργασίας, υπογραμμίζει στην ιστοσελίδα του ότι σέβεται απόλυτα την ιδιωτικότητα των επώνυμων οικογενειών. Και παρακάτω έχει αναρτημένα αμήχανα πορτρέτα γυναικών από χώρες της Ασίας και του πρώην Ανατολικού Μπλοκ με νούμερο στη λεζάντα για να καλείς το γραφείο και να διαλέγεις αυτή που σου αρέσει. Η Έψιλον από τη Σρι Λάγκα μας είπε ότι ο άντρας της δουλεύει εσωτερικό σε σπίτι στην Εκάλη και συνήθως έχει ρεπό τις Κυριακές. Υπάρχουν όμως και εβδομάδες που τον χρειάζονται συνέχεια και δεν βγαίνει καθόλου. Μας σιδέρωσαν και μαζί με εμάς σιδέρωσαν τις 137 γυναίκες που δολοφονούνται καθημερινά από τους συντρόφους τους. Η Δέλτα από τη Γεωργία μας είπε ότι δούλευε μία περίοδο σε ένα σπίτι στη Βούλα και η κυρία της απαγόρευε να βάζει σφουγγαρίστρα. Ήθελε να τρίβει το πάτωμα στα 4 με βετέξ. Γίνεται καλύτερα έτσι. Άντεξε μόλις 20 μέρες. Τώρα δουλεύει εδώ και 15 χρόνια σε ένα σπίτι και μας είπε ότι πολύ την αγαπάνε τα αφεντικά της. Η Γάμα, καμαριέρα στο ξενοδοχείο των Αθηνών, μας είπε ότι όλες οι συνάδελφοί της φεύγουν από τη δουλειά με κουσούρια. Μυοσκελετικά, κύλες στη μέση, ευρυαγγείες, στενοντίτιδες, αναπνευστικά προβλήματα από τα καθαριστικά.
Η Λάμδα από τη Ρουμανία μας είπε ότι δούλευε εσωτερική σε σπίτι στο Κολονάκι και η κυρία της αγαπούσε πολύ το θέατρο. Κάθε βράδυ πήγαινε στο θέατρο με τις φίλες της, μετά πηγαίναν για ποτό και όταν επέστρεφε 2-3 τα ξημερώματα, την ξυπνούσε για να της κάνει μασά στα πόδια επειδή ήταν κουρασμένη. Αυτή η κυρία δεν της κολλούσε ένσημα. Το έμαθε πριν λίγες μέρες. Μας σιδέρωσαν και μαζί με μας σιδέρωσαν τα πάνω από 450 παιδιά που έχουν υποστεί σεξουαλική κακοποίηση τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας. Η Θήτα από την Αλβανία μας είπε ότι αγαπά πολύ να φροντίζει ηλικιωμένους. Όνειρό της είναι να ανοίξει ένα δικό της σπίτι και να τους φροντίζει, γιατί έχουν κουραστεί τόσο πολύ και όταν τους βλέπει να χαίρονται, κλαίει. Η Όμικρον από τις Φιλιππίνες μας είπε ότι δουλεύει εσωτερική σε σπίτι στη Δροσιά από Δευτέρα έως Σάββατο και την Κυριακή την έχει για το Θεό. Τα αφεντικά της έχουν 3 παιδιά, όλα κορίτσια. Της αρέσει πολύ το καλοκαίρι, γιατί ταξιδεύουν με το κότερο στην Ελλάδα και μπορεί να βλέπει λίγο τα νησιά. Η Σίγμα από τη Μολδαβία μας είπε ότι αγαπάει όλες τις δουλειές του σπιτιού, εκτός από το σιδέρωμα. Μας σιδέρωσαν και σιδέρωσαν όλες τις 12χρονες αυτού του κόσμου. Του κόσμου όπως τον φτιάξαμε και όπως τον αφήσαμε να γίνει. Κορίτσι 12χρονο, σε λένε Σπυριδούλα, σε λένε Σπυριδούλα. Σου στέρισαν τα νιάτα σου, σε στείλανε για δούλα, σε στείλανε για δούλα. Σου κάψαν τα παιχνίδια σου, σου κάψαν την καρδιά σου, σου κάψαν την καρδιά σου. Παρακαλάω τους ζωντανούς να σώσουν τα όνειρά σου, να σώσουν τα όνειρά σου. Κορίτσια 12χρονων, παιδιά του κόσμου όλου, παιδιά του κόσμου όλου, που σας βιάσαν την ψυχή, άνθρωποι του διαβόλου, άνθρωποι του διαβόλου. Πάρτε στα χέρια το σπάθι, βγάλτε φωνή, φωνάξτε, βγάλτε φωνή, φωνάξτε. Να δικαστούν οι ενόχοι και τα νερά ταράξτε, και τα νερά ταράξτε. Λευτεροφύτα απ' τη σκλάβια και τα νερά ταράξτε, και τα νερά ταράξτε.